Στο σημερινό βίντεο σας έχω official διαστάσεις iPhone 16. Πώς ακριβώς θα είναι το iPhone 16, πόσο μεγαλύτερο ή μικρότερο θα είναι από τα προηγούμενα μοντέλα και τι νέο θα φέρει το iPhone 16. Πόσο μεγαλύτερο ή μικρότερο bezels, πόσο μεγαλύτερο ή μικρότερο σε πάχος, πόσο μεγαλύτερο ή μικρότερο σε ύψος, όλα αναλυτικά από official πηγές. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε το iPhone 16. Σε παλιότερα βίντεο εδώ πέρα στο YouTube είχαμε τσεκάρει λίγο τι θα ισχύει και τι δεν ισχύει και τι λένε οι φήμες γύρω από το iPhone 16. Τώρα όμως έχουμε επιβεβαιωμένες φήμες για τις ακριβείς διαστάσεις. Το πώς θα είναι, πώς θα μοιάζει και γενικότερα ποια θα είναι η μορφή που θα πάρει. Τις συγκεκριμένες φωτογραφίες που θα σας δείξω σήμερα στο σημερινό βίντεο μου τις έχει στείλει η Banksy, την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Καθώς όπως είναι μια εταιρεία πάρα πολύ γνωστή, έχει επίσης τις official διαστάσεις πιο νωρίς από τους υπολείπους, για τον λόγο ότι θα πρέπει να φτιάξει και κάποιες θήκες νωρίτερα. Οπότε η Apple τι κάνει, ουσιαστικά στέλνει φωτογραφίες τις official διαστάσεις και στέλνει και κάποια dummy τηλέφωνα σε αυτές τις εταιρείες, για να μπορέσουν οι εταιρείες να φτιάξουν θήκες. Να μπορέσουν ουσιαστικά πριν κυκλοφορήσουν τα τηλέφωνα να κάνουν ήδη κάποια δημιουργία θήκων, για να μπορέσουν ουσιαστικά να είναι to the point όταν κυκλοφορήσουν τα νέα μοντέλα. Γενικότερα έτσι κυκλοφορούν και διαρρέουν οι φήμες κατά βάση από τέτοιες εταιρείες. Και αν είσαι λίγο μέσα στα κόλπα, ίσως και να έχεις την επιλογή και την ευκαιρία να μπορέσεις να πάρεις κάτι από αυτά. Έτσι, ευχαριστώ πάρα πολύ την Banksy λοιπόν που μου έχει στείλει αυτές τις official διαστάσεις και πώς θα γινότανε να μην δεν είναι χορηγός αυτού του βίντεο. Έτσι λοιπόν, την ευχαριστώ και για τις καινούργιες θηκούλες που μας έχει στείλει. Πριν πάμε και δούμε, να δούμε λίγο τι νέες θήκες μας έχει στείλει. Είναι από την καινούργια καλοκαιρινή κολεξιόν, άργησα λίγο να τις παραλάβω, ήμασταν και διακοπές, τις παρέλαβα λίγο πιο αργά. Ξεκινάμε λοιπόν με τη συγκεκριμένη, θα τις κάνω ένα γρήγορο unboxing και θα τις φορέσω στο κινητό μου για να τις τσεκάρουμε μαζί. Σας έχω πει το πόσο πολύ μου αρέσουν οι θήκες της εταιρείας. Έχει λοιπόν τέλεια εφαρμογή στο τηλέφωνο, τα κουμπιά είναι μαύρα πάρα πολύ ωραία. Επίσης έχει εδώ πέρα γύρω-γύρω περιμετρικά μία διάφανη γύρω-γύρω, έτσι, σαν διάφανο χρώμα. Πάρα πολύ όμορφη και πίσω έχει τις μοίρες. Τις οποίες άμα τις τσεκάρουμε δεν ξέρουμε πού μπορεί να πηγαίνουν οι μοίρες. Για τσεκάρατε τις και γράψτε μου στα σχόλια. Αν βάλετε αυτές τις μοίρες στο Google, κάπου θα πηγαίνουν αυτές οι μοίρες. Σε ποιο μέρος πηγαίνουν, γράψτε μου στα σχόλια. Βγάζω αυτήν. Πηγαίνω στην επόμενη. Ίδια με την προηγούμενη, πάλι σε στυλ μοίρες, αλλά γκρι μαύρο με ασημή δρόμους. Επίσης, φανταστική. Πιο σκούρη, πάρα πολύ ωραία. Επίσης είναι μέσα οι κάμερες, επίσης πλαστικό πίσω το σημείο αυτό εδώ πέρα. Γράφει London, γράφει πόσα χιλιόμετρα είναι αυτός εδώ πέρα ο δρόμος λογικά. Πολύ ωραία επίσης. Φανταστικά, δένει τέλεια στο κινητό. Ανοίγω την επόμενη, στα γρήγορα. Εντάξει, η Carbon γενικότερα ξέρετε ότι είναι οι αγαπημένες μου και ειδικά αυτή εδώ πέρα με τη χρυσή λεπτομέρεια που λέει Design by Banks και πίσω πάλι πλαστικό με χρυσό Banks εδώ πέρα. Καλό πλαστικό, καλής ποιότητος. Εδώ πέρα τέλειο, τέλεια εφαρμογή στο τηλέφωνο. Φανταστική και αυτή. Αγαπημένη Carbon, τη λατρεύω. Είναι από τις πιο ωραίες Carbon που έχουν βγάλει. Την ήθελα από την αρχή γιατί έχει αυτές τις αλλαγές εδώ που κάνει το Carbon. Δεν είναι δηλαδή μια ενιαία flat όπως ήταν οι άλλες. Έχει διαφορές, άμα δείτε στο χρώμα, στη χρωματική απόχρωση του Carbon. Και ανοίγω και την τελευταία που είναι και από τις αγαπημένες μου, γιατί έχει το πορτοκαλί. Όχι ότι μου αρέσει το πορτοκαλί σαν χρώμα, το συγχαίρω με το πορτοκαλί, αλλά μου αρέσει που κάνει ωραία αντίθεση με το μαύρο και λέει και Ινσταμπουλ, Κωνσταντινούπολη συγκεκριμένη. Επίσης, ίδιο στυλ με τις προηγούμενες δύο, αυτές εδώ. Φανταστικές και οι τρεις στις τρεις διαφορετικές αποχρώσεις. Και επίσης έχει τη μάτι την υφή, πλαστικό εδώ πέρα πίσω στις κάμερες για να μην έχει φόβο να μην τις γρατζουνίσετε και πάρα πολύ ωραίο δένει πάλι στο τηλέφωνο περιμετρικά. Αυτά! DimiGeo15 στο official site της Banks για 15% έκπτωση, γλιτώνεις τα μεταφορικά, μια χαρά, easy peasy, οπότε πας να τις τσεκάρεις για ό,τι τηλέφωνο γουστάρεις. Έχει και άλλες, μπορείς να πας να τις τσεκάρεις. Δεν ξέρω ποια να διαλέξω τώρα. Συγκεκριμένα είναι και η Kevlar, έτσι, η Carbon. Είναι η Kevlar οι θήκες, οι καλές, δηλαδή τις Banks. Αφήνω την πορτοκαλί που μου άρεσε και πάμε τώρα να δούμε τις διαστάσεις του iPhone 16 και τις διαφορές που θα έχει το iPhone 16 από τα προηγούμενα μοντέλα.
Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη φωτογραφία και βλέπετε ότι official πλέον, όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, έχουμε πίσω κάμερες οι οποίες είναι μία κατά την άλλη. Πάμε δηλαδή στο στυλ που ήταν το iPhone X, απλά οι κάμερες είναι μεγαλύτερες. Προφανώς γιατί οι φακοί έχουν μεγαλώσει, προφανώς τα κρίσταλα είναι μεγαλύτερα και ο σένσορας πλέον είναι μεγαλύτερος. Αλλά επειδή ο σένσορας και το κρίσταλο είναι μεγαλύτερο, αναγκαστικά πρέπει να μείνει στο στυλ μοτίβο που έχει σήμερα. Απλά δοκιμάζουν να κάνουν την κάθετη διάσταση και όχι τη διαγώνια που συναντήσαμε από το iPhone 13 και μετά μέχρι το iPhone 12. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν η μία κατά την άλλη. Οπότε συναντάμε το ίδιο στυλ πίσω ακριβώς από την οθόνη. Το 16 Pro και 16 Pro Max δεν έχει διαφορά. Η οθόνη είναι, οι κάμερες ακριβώς, η διαρρύθμιση του είναι ακριβώς όπως είναι και στα μοντέλα που έχουμε μέχρι και σήμερα. Δηλαδή στο iPhone 15 Pro Max. Οι διαφορές δεν είναι άλλες. Στο σασί πίσω βλέπουμε ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Λένε ότι θα κυκλοφορήσει και ένα καινούριο χρώμα σε ροζ που ακόμα δεν το ξέρουμε επίσημα αν αυτό ισχύει και αν όντως θα το δούμε σε ένα ροζ χρώμα. Σίγουρα η Apple μας έχει συνηθίσει με ένα νέο μοντέλο να έρχεται και ένα νέο χρώμα. Οπότε αναμένεται να δούμε αν όντως θα κυκλοφορήσει το νέο χρώμα που θα δούμε. Πάμε λοιπόν στην αμέσως επόμενη φωτογραφία και βλέπετε ότι σε αυτή τη φωτογραφία το iPhone 16 θα είναι 6,1 inches. Θα έχει 71,63 χιλιοστά πλάτος και ύψος θα έχει 147,64. Ακριβώς από το πλευρά και το iPhone το 15, που ουσιαστικά δεν έχει καμία διαφορά το ένα από το άλλο. 6,1 inches το iPhone 15, 6,1 inches και το iPhone 16. Οι διαφορές δεν υπάρχουν καθώς είναι ακριβώς ίδιες. Και δίπλα ακριβώς βλέπουμε και το 14 Pro. Στο 14 Pro βλέπετε ότι είναι 71,45 το πλάτος και στο iPhone το 15 και το 16 συναντάμε 71,63. Ίδιο ύψος, ίδια ανάλυση, ίδια αναλογία, ακριβώς το ίδιο. Δεν έχει καμία απολύτως διαφορά. Η διαφορά όμως έρχεται στα Pro μοντέλα. Στην επόμενη φωτογραφία βλέπετε το iPhone το 15 Pro και το 15 Pro Max και βλέπετε το 16 Pro και το 16 Pro Max. Το 15 Pro είναι 6,1 inches, ενώ το 16 Pro θα είναι 6,3, όπως είχαμε δει και στο προηγούμενο βίντεο. Και το iPhone 15 Pro Max είναι 6,7 και θα πάμε στο 16 Pro Max στις 6,9 inches, official. Ακριβώς από κάτω βλέπετε το thickness, το height, το display και το βάρος. Άμα δείτε το 15, θα πάμε να δούμε τα Pro Max. Βλέπετε και τα 15 Pro, βλέπουμε τα Pro Max. 15 Pro Max είναι 8,25 mm και το 16 Pro Max είναι 8,25. Είναι ακριβώς το ίδιο. Αλλά το thickness του, δηλαδή το πάχος. Ύψος τώρα είναι 151,9, αλλά συναντάμε 163,0 δηλαδή, στο ύψος του. Καθώς μεγαλώνουν και inches προς τα πάνω. Η Apple γενικότερα μεγαλώνει τα τηλέφωνα προς το ύψος και όχι προς το μήκος ή το πλάτος. Οπότε συναντάμε μεγαλύτερο ύψος στο τηλέφωνο. Κλασική Apple, τα μακραίνει δηλαδή προς τα πάνω, γι' αυτό υπάρχουν και τα memes που λένε ότι το iPhone 20 θα είναι μακρόστενο και θα μιλάς έτσι. Συνεχίζω βλέποντας το πλάτος του τηλεφώνου. Το πλάτος του τηλεφώνου του 16, του 15 Pro Max είναι 76,70, ενώ πηγαίνουμε στα 77,58. Πολύ μικρή διαφορά, δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά. Θα φανεί στις θήκες βέβαια διαφορά, καθώς είναι αρκετά μεγάλη και διαφορά στις θήκες. Δεν θα ισχύουν πλέον ό,τι ίσχυε ότι οι θήκες του 14 κάνουν και στο 15, πλέον δεν θα κάνουν προφανώς καμία θήκη. Το 16 θα έχει τις δικές του official θήκες, τις οποίες θα δούμε και πολύ σύντομα, μείνετε συντονισμένοι. Συνεχίζοντας βλέποντας τις διαστάσεις οθόνης, το display δηλαδή, από τις 6,7 στο 15 Pro Max πάμε στις 6,9 όπως είπαμε, δηλαδή 169,98 πάμε στα 174,6 mm. Και αμέσως από κάτω βλέπουμε το βάρος που θα έχει, από τα 221 γραμμάρια θα πάμε στα 225 γραμμάρια. Μικρή διαφορά στα γραμμάρια, δεν είναι τόσο μεγάλη, δεν θα φάνει τόσο μεγάλη διαφορά, μεγαλώνει μόνο και μόνο από το βάρος που έχει η οθόνη κατά 4 γραμμάρια παραπάνω. Δηλαδή 221, 225, άμα κάνετε την αφαίρεση βγαίνει 4 γραμμάρια. Μικρή διαφορά στο βάρος. Η μεγάλη διαφορά στο βάρος θα είναι από το 15 Pro στο 16 Pro. Πηγαίνουμε δηλαδή από τα 178 γραμμάρια στα 194. Είναι λίγο περισσότερα. Οι διαφορές τώρα στα 15 Pro και 15 Pro και 16 Pro επίσης δεν είναι πολύ μεγάλες, καθώς η διαφορά τους είναι πάλι στις ίντσες που μεγαλώνουν οι οθόνες. Από 8,25 πάμε στα 8,25 που είναι έτσι κι αλλιώς. Απλά τώρα στο πλάτος και στο ύψος πηγαίνουν από τα 146,6 στα 149,6. Στο πλάτος από 70,1
6 πηγαίνουμε στα 71,45. Οι ίντσες μεγαλώνουν, κατά 2 ίντσες γίνεται μεγαλύτερο, από τις 6,1 πάμε στις 6,3, δηλαδή από 155,38 πάμε στα 159,31. Όπως βλέπετε, οι διαφορές είναι απειροελάχιστες και πάρα πολύ μικρές. Δεν έχω δει στις φωτογραφίες εάν επιβεβαιώνεται το κουμπί που θα έχουν, που λένε ότι θα υπάρξει ένα κουμπί το οποίο θα είναι το capture button, το οποίο είχαμε δει στις φήμες που λένε ότι θα είναι κάτω εδώ πέρα ένα κουμπί το οποίο θα κάνει τη δουλειά του capture, θα τραβάει φωτογραφίες και θα τραβάει βίντεο, αν το κάνεις κλικ και το κρατάς πατημένο. Θα κάνει δηλαδή κάποιες λειτουργίες όπως μπορεί να κάνει τώρα και το action button που είδαμε στο Apple Watch και μετά είδαμε στη σειρά του iPhone 15. Θεωρώ πως θα είναι βολικό εν μέρη, αλλά κυρίως αν χρησιμοποιήσεις το κινητό σου για φωτογραφική μηχανή, καθώς θα είναι εδώ πέρα πάνω και θα κάνεις κλικ. Βέβαια, στις φωτογραφίες δεν έχω δει επίσημα εάν όντως υπάρχει κάτι τέτοιο, καθώς άμα τις προχωρήσω ακόμα και σε αυτήν εδώ πέρα την φωτογραφία, ενώ είναι εμφανής τα κουμπιά που ήδη έχει το τηλέφωνο, εδώ πέρα κάτω δεν φαίνεται να έχει κάποιο έξτρα κουμπί. Δεν ξέρω τώρα αν όντως θα ισχύει ή δεν θα ισχύει, καθώς οι συγκεκριμένες φωτογραφίες είναι official για την εταιρεία να βγάλει θήκες. Οπότε θεωρώ ότι εάν όντως ήταν official, θα υπήρχε και στη φωτογραφία το κουμπί. Μπορεί να μην τις βάλαν στις φωτογραφίες, αλλά μπορεί όντως να υπάρχει και να το δούμε όντως να υπάρχει. Μένει να το δούμε. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ήταν λίγο έτσι επιγραμματικά το τι αλλαγές θα δούμε επίσημα και official στο νέο μοντέλο που θα έρθει και τις διαφορές που θα έχουμε από το 15 Pro και Pro Max και το απλό και το Plus στις νέες επιλογές iPhone που θα έρθουν το Σεπτέμβριο. Κυκλοφορεί ουσιαστικά, θα κυκλοφορήσει το πρώτο 15 μέρο του Σεπτέμβρη. Μείνετε συντονισμένοι, καθώς έρχεται και ένα ακόμα βίντεο για το iPhone 16 με το επίσημο και ακόμα πιο ζωντανό iPhone 16. Οπότε, κατεβείτε κάτω στα σχόλια και πείτε μου εάν σας άρεσε, αν ήταν ενδιαφέρον φυσικά το βίντεο. Αν σου αρέσει και άλλο στο βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα από ένα βίντεο. Επίσης, δεν ξεχνάς dimijet.gr αλλά και Instagram για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone, αλλά και όχι μόνο. Δεν ξεχνάς επίσης dimijet15 στο Face Assault της Banks, θα το βρεις κάτω επίσης στην περιγραφή. Περιμένω να πας κάτω στα σχόλια να μου πεις αν τα γνώριζες, αν τα ήξερες και να κάνουμε και μια όμορφη συζήτηση στα σχόλια. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.